ήρθαμε εδώ. Και αυτή τη στιγμή βρίσκομαι σε ένα τεράστιο κόκκινο κύκλο. Όπως καταλάβατε, βρίσκομαι σε μια τεράστια βίλα. Κοιτάξτε απλά πόσο μεγάλη είναι. Είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο έχουμε κλείσει για τα βίντεο που θα βλέπετε αυτές τις μέρες από όλους μας. Και θα ζω σε αυτόν τον κύκλο για τις επόμενες 24 ώρες, ξεκινώντας από τώρα. Αλλά αυτό το βίντεο είναι πιο δύσκολο από ό,τι νομίζετε. Αυτή τη στιγμή έχω στη διάθεσή μου όλο το σπίτι. Μέχρι εδώ πέρα που είναι αυτή η χαρτοτενία μπορώ να πατήσω κανονικά. Έχω όλο το σπίτι όπως σας είπα. Αλλά φίλοι μου YouTubers θα μου κλείνουν τον κύκλο όποτε θέλουν. Και όπως βλέπετε έχουμε ήδη ξεκινήσει. Είσαι όμηρος πλέον, Τζέμι. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Όπως καταλάβατε, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να πατήσω από εδώ μέχρι εκεί. Αυτή τη στιγμή ο κύκλος έχει μικρύνει μέχρι εδώ. Εντάξει, δεν είναι κύκλος, αλλά όπου και να ψάχναμε δεν βρήκαμε κόκκινο σπρέι, κόκκινη ταινία. Οπότε από ό,τι καταλάβατε, όποτε θέλουν οι φίλοι μου YouTubers θα μου κλείνουν το σπίτι όσο θέλουν. Και αυτά εδώ πέρα είναι 8 πράγματα επιβίωσης για όλο το βίντεο. Μαζί μας έχουμε ένα φακό για τη νύχτα, μπαταρίες για το φακό, πηδάκια για τα κουνούπια το βράδυ, επειδή εδώ που είμαστε παιδιά μάγκες, αλήθεια έχει πολλά κουνούπια. Ένα powerbank που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γυαλιά ηλίου, γιατί τώρα είναι μέρα θα τα αξιοποιήσουμε. Ένα sleeping bag, γιατί ποτέ δεν ξέρει. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί μπορεί να καταλήξω να κοιμάμαι έξω. Και μια ολόκληρη σκηνή κατασκήνωσης που δεν έχω ιδέα. Μπορώ να σας συναρμολογήσω και να το μάθουμε μαζί. Άμα το χρειαστώ, μπορώ να το χρειαστώ. Έχω και μια ρακέτα για τα κακά κουνούπια. Και όχι μόνο αυτό, κάθε φορά που κλείνει από τώρα ο κύκλος, οι φίλοι μου YouTubers θα μπορούν να μου παίρνουν ένα πράγμα επιβίωσης από την κατοχή μου. Οπότε αυτό το challenge, θα ξέρετε, θα είναι πραγματικά ακραίο. Λοιπόν, όσο βρίσκομαι στο σπίτι, πρέπει να εκμεταλλευτώ το σπίτι, γιατί αρχικά πεθαίνω της πείνας, οπότε πρέπει να φτιάξω κανένα τόστ. Το ψυγείο, όπως ξέρω, είναι γεμάτο με πράγματα, οπότε αυτό που θα κάνουμε είναι να φτιάξουμε ένα τόστ, γιατί πήραμε πάρα πολλά υλικά. Θα πάρω εδώ πέρα το ψωμί, ένα σαλάμι και τυρί. Λοιπόν, μόλις απόλαυσα τα τοστάκια μου και έχω να σας δείξω κάτι. Εκεί πέρα είναι ο Κωστής μαζί με τον Πάπια. Και εδώ πέρα έχει αυτό εδώ το πράγμα που δεν ξέρω γιατί το φτιάξανε, αλλά θα σας δείξω κάτι. Εδώ, ό,τι βλέπετε, είναι η ταινία. Που σημαίνει ότι δεν μπορώ να περπατήσω έξω από εδώ πέρα. Δεν γίνεται. Ουσιαστικά αυτή τη στιγμή έχω όλο αυτόν τον χώρο εδώ πέρα. Είναι όλος ο χώρος δικό μου, μπορώ να τον εκμεταλλευτώ. Μπορώ να μπω μέχρι και στην πισίνα. Ναι, δεν ηρεμούμε όμως, γιατί σε λίγο ο κύκλος θα κλείσει. Πάμε όμως να σας κάνω ένα μικρό tour μέσα στο σπίτι, όσο έχω ακόμα χρόνο να το απολαύσω. Αυτό εδώ είναι ένα τεράστιο σαλόνι. Εδώ πέρα είναι το δωμάτιο του Μιχαήλ Γαβρίλ. Ο Μιχαήλ Γαβρίλ, όπως βλέπετε, ετοιμάστηκε να μπει στην πισίνα. Το ίδιο και ο Γιάννης. Μου το κλέψε! Μου το κλέψε! Θα σας δείξω κάτι που ονομάζεται σκολίωση simulator. Εδώ πέρα είναι το δωμάτιο του Γιαννούμπα. Και αν νομίζετε ότι είναι μόνο αυτό, κάνετε λάθος. Εδώ έχει ένα ολόκληρο τεράστιο μπάνιο. Και εδώ πέρα έχει ακόμα ένα δωμάτιο που είναι βεστιάριο. Φύγαμε στα υπόλοιπα δωμάτια. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το δικό μου δωμάτιο. Αρκετά ευρύχωρο. Μπορείς άνετα να βάλεις ένα gaming γραφείο εδώ πέρα. Και το καλύτερο πράγμα, το κλιματιστικό. Και εδώ κοιμάται ο Κωστής. Νομίζω είναι και ο Πάπιας εδώ. Ποτέ όμως δεν είναι αργά για μια βουτιά στην πισίνα. Ακραίο. Μόλις τελειώσαμε από την πισίνα και κοιτάξτε κάτι. Αυτό εδώ πέρα είναι αφρόλουτρο. Τσεκάρετε. Όσο εγώ όμως άραζα, οι φίλοι μου έκλεισαν για άλλη μια φορά τον κύκλο χωρίς να το καταλάβω. Τα πράγματα αρχίζουν και δυσκολεύουν. Κοιτάξτε τι έκαναν αυτά τα δύο μικρά αφρόλουτρα. Έχουν γεμίσει σαπουνάδα. Από ό,τι φαίνεται δεν τους άρεσε η λίγη σαπουνάδα, οπότε έφερα αυτό εδώ πέρα. Κωστή, Λις. Όχι. Όχι όλο. Άντε, όχι όλο. Αυτό τον Αντρέ. Καλή τύχη, φίλε. Hours later. Μάγκες, δεν το πιστέψετε, αλλά έρχεται άλλος ένας YouTuber στο σπίτι και νομίζω ότι έφτασε ήδη. Γεια σου, Φράγκη. Τι λέει? Καλά. Κάτσε λίγο. Πάει ρε. Κάτι έφερα. Επίσης, εκεί έχει τουαλέτα. Πλέον δεν μπορείς να πας στην τουαλέτα. Δηλαδή δεν μπορώ να... Εγώ μπορώ, εσύ δεν μπορείς. Το έχω κλείσει εδώ, αλλά δεν τελείωσε. Έχω την πισίνα, έτσι. Ποια? Έχω την πισίνα. Ποια πισίνα ρε? Πού πας? Τώρα το έχεις όλο, έτσι. Ναι, έχω όλη την πισίνα. Τι τελείωσε ρε? Τι κάνεις? Δες. Τώρα μπορείς να πας πουθενά σε λίγη ώρα, πουθενά. Τι εδώ ρε? Αυτό έχω τώρα. Σε λίγη ώρα όμως φίλε, θα έχει τίποτα. Τι δεν θα έχω ρε? Τίποτα. Σε λίγο κλείνει ο κύκλος και γίνεται τόσος. Τόσος. Μάγκες, μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί πραγματικά δεν ξέρω πού θα καταλήξει. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ? Έμαθα ότι το πρωί θα ξυπνήσεις. Good morning! Τι? Δεν ξέρω, εγώ έχω κάτι στο μυαλό μου. Τι θα θες αυτά? Γιατί δεν θα έχεις γυαλιά το πρωί, τώρα σου είναι άχρηστα. Δεν με νοιάζει, τώρα πάλι καλά. Δεν τα χρειάζομαι. Αυτό το χρειάζομαι. Εθνικής. Να σε εθνικής, το χρειάζομαι. Δεν χρειάζεται να το σπάσουμε. Τώρα δεν θα έρθεις άλλο. Αυτά τέλος, τα παίρνω εγώ. Δεν ξέρω πώς θα επιβιώσω.
επιβιώσω εκεί έξω. Προς το παρόν δεν έχω εφόδια για το φακό μου. Έχω μόνο 3 μπαταρίες που δεν ξέρω πώς θα κρατήσουν. Είναι και οι κινέζικες. Ένα γρήγορο update. Ο κύκλος έχει κλείσει μέχρι εδώ. Πάλι καλά, έχω ακόμα access στο σπίτι, οπότε μπορώ να κάνω βόλτες, να κάνω ό,τι θέλω. Όπως είδατε και πριν, εκεί πέρα είναι μια άσπρη γραμμή, οπότε μέχρι εκεί μπορώ να πάω εγώ. Χρειάζομαι οπωσδήποτε τουαλέτα. Προφανώς και δεν μπορώ να πάω από εδώ πέρα. Καλά μου σκαλιά. Πάνω όροφο έχει κανονικότατα τουαλέτα, η οποία είναι εδώ. Nice. Αφού κατέβηκα γρήγορα κάτω, αντίκρισα 3 άτομα να χλαπατιάζουν πίτσες στο τραπέζι. Προφανώς και ζήλεψα και έκανα γιόινγκ ένα κομμάτι πίτσα από τον Κωστή. Όσο όμως η ώρα περνάει και ο κύκλος πλησιάζει στο να κλείσει, αποφάσισα να ράξω λίγο ακόμα με τους φίλους μου, γιατί δεν ξέρω πραγματικά τι ώρα ήταν και πότε θα έκλεινε. Δεν ξέρω πόσο χρόνο έχει μένει στο σπίτι, αλήθεια. Έχεις 5 λεπτά ακριβώς να πάρεις τα πράγματά σου, γιατί ο κύκλος μικραίνει. Και θα μικρύνει πάρα πολύ. Λοιπόν, Το κινητό μου. έξω, γιατί ο κύκλος θα είναι προς τα έξω. Δεν ξαναμπαίνεις μέσα στο σπίτι. Θα μείνεις απ' έξω. Δεν έχει έξω ρε τρόπο. βραδιάτικα. Θα κοιμηθείς έξω σήμερα. Πάλι καλά πήρα κι αυτά. Έτσι είσαι. Ναι, ο μάθεις να πετάς σαπούνια στο Εδώ γρασίδι. θα κοιμηθώ. Τι είδες εδώ? Δεν έχει κανένα μπαλκόνι. Μπαλκόνι, τι κάνατε? Πες έξυπνος. Ρε είστε σοβαροί. Του πήρα το αντικείμενο. Θα το πάρουμε και Θα του πάρω εγώ τώρα που το βγάλατε έξω, τώρα θα δεις. Εδώ με τη γάτα να είσαι και τις κατσαρίδες. Είχα βρει μια εδώ χθες. Ρε με τρολάρετε. Ωραία διάλεξη. Το είναι για τα κουνούπια. Θα μείνεις εδώ να σε φάνε ζωντανό. Δεν πειράζει, έχω αυτό. Και αυτό δουλεύει αυτό, κάτσε. Δεν θέλω τις μπαταρίες. Περίμενε. Οι μπαταρίες είναι μέσα. Τι? Δεν μπορεί να τις πάρει. Δεν πρόλαβε να τις πάρει. Ω, δουλεύει. Και μην ξεχνάς, σε λίγη ώρα ξαναρχόμαστε. Που σκόπευες να κοιμηθείς. Νομίζω ότι εδώ είναι το καλύτερο σπορ. Ωραία, πήγαινε να πάρεις τα πράγματά σου. Έλα, πήρα όλα. Έλα, πήγαινε να οργανωθείς λίγο και έλα Φράγκη να σου δείξω λίγο το σπορ. Κάπου εδώ είναι. Τίποτα, κάτι ψάχνω ρε να τα μαζέψουμε λίγο. Εδώ πέρα και σε άλλα 2-3 σημεία εδώ γύρω. Το βράδυ κατά. Έχει μπέκ. Τα μπέκ είναι αυτά που βγαίνουν από το γρασίδι και αρχίζει και ποτίζουν. Μα στη σκηνή εδώ θα γίνει λούτσα. Εδώ καθαρά είναι, δεν έχει με μικροπολιές, έλα. Ούτε έντομα. Λοιπόν, μη σας τα πολυλογώ, δεν θα κάτσω να σας πρίσω. 3, 2, 1. Καλησπέρα! Σήμερα θα κοιμηθώ σε έναν καταβλισμό. Θα καταφέρω να επιβιώσω την εξοχή. Για πείτε κάτω στα σχόλια. Δεν ξέρω πώς το καλό θα καταφέρω να κοιμηθώ έξω. Είναι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το σπίτι μου για απόψε. Με αυτό το φακό θα καταφέρω να επιβιώσω σήμερα. Εσείς πιστεύετε θα καταφέρω? Περλάτε να βγούμε έξω, γιατί αρκετά σήμερα εδώ πέρα. Η ώρα, μάγκες, είναι 12 και 17. Έχω ακόμα πάρα πολλές ώρες. Ξέρετε τι όμως, θα φάμε πρώτα το μπισκοτάκι που μας έδωσε ο Γιαννούμπα, γιατί αυτή τη στιγμή πεινάω. Ήρθαν να μου κάνουν παρέα. Μέσα φίλε παίζουμε Παλέρμο και θα δω τι κάνει. Εγώ κάθομαι. Μόνος σου. Ναι, σε λίγο θα πέσω για ύπνο. Εμείς φίλε έχουμε σκάσει τα γέλια, παίζουμε Παλέρμο μέσα. Είναι ωραία εδώ. Η ώρα λοιπόν είναι 3 το βράδυ. Είμαι μέσα στη σκηνή. Αποφάσισα να αράξω. Γιατί όπως βλέπετε έξω από την GoPro που έχω βάλει, είμαι μόνος μου. Οι άλλοι δεν έχω ιδέα τι κάνουν μέσα στο σπίτι. Κατά πάσα πιθανότητα θα παίζουν μια νύχτα στη Παλέρμο. Και το μόνο που μπορώ να κάνω πραγματικά είναι να προσπαθήσω να πέσω για ύπνο. Μπας και περάσει λίγο η ώρα, γιατί πραγματικά εδώ πέρα μάγκες έξω. Το μόνο που μπορώ να κάνω πραγματικά είναι να κοιμηθώ. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Μάγκες, τι είναι αυτό? Μαλάκες, βρέχομαι. Να ξεκολλά. Μάγκες, δεν εξηγείται αυτό που ζω. Απλά προσπάθησα να κοιμηθώ. Ποιος μου πέταξε νερό? Εγώ σε έβρεξα, αλλά δεν σε τρολάρω, σε προειδεάζω. Σε προειδεάζω για κάτι που έρχεται σε μία ωρίτσα. Τι λέτε ρε? Μάγκες, πραγματικά το μόνο πράγμα που πήγα να κάνω ήταν να κοιμηθώ και δεν με αφήνουν ούτε να κοιμηθώ. Λοιπόν, μόλις φάγαμε το στάκια εδώ πέρα με τους φίλους μου, τον Τίγκλης και τον Βάπια. Oh yes, και ήρθε η ώρα να πούμε να δούμε τι κάνει αυτός εδώ πέρα ο Φραπίδης. Γιατί έχει αφήσει τη μία κάμερα εκεί πέρα να γράφει για ώρα. Πώς είναι εκεί μέσα? Κάτσε μισό. Κάτσε να. Πάμε κανένα πραγματάκι. Ναι ρε. Α, ναι ρε μπρο, κάτσε. Τι έχεις εδώ ρε μπράδε, τι έχεις εδώ? Τι τσάντα ρε. Τι τσάντα. Είστε με τα καλά σας. Χωρίς τις μύγες, οι μύγες θα σε φάνε. Σήμερα κλείνω αυτό. Τσάου ζεμή. 2 hours later. Θα τον ξυπνήσεις, θα τον ξυπνήσεις. Άνοιξε το φερμουάρ. Ο κούλος μου ξαφνικά γίνεται βρεγμένος μπρο. Πώς τώρα μου τύπου. Θα την κρύψω. Δεν τρέχουνε μέσα στο sleeping bag. Τι μέσα, δεν ξέρω πώς γίνει.
Μίσου. Ο κύκλος του Τζέμι πλέον θα είναι αυτός εδώ. Με τρολάρετε έτσι. Δεν σε τρολάρουμε καθόλου, αδερφέ. Θα μείνεις σε αυτό το τετραγωνικό. Και άμα ξεκινήσει και βρέχει εδώ. Λυπάμαι πολύ. Καλή τύχη. Θα κοιμάσαι και θα κάνεις μπάνιο ταυτόχρονα. Δεν θα κοιμηθείς εδώ μέσα. Όχι. Θα κοιμηθείς μόνος σου. Και μόνο νερά είναι αστείο. Είναι αστείο ρε μαγκα. Ναι. Δεν είναι αστείο. Λοιπόν μάγκες, ακούστε πως έχει κατάσταση. Αρχικά ας ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι η ώρα είναι 6 το πρωί. Η κάμερα μου έχει πολύ λίγη μπαταρία. Το κινητό μου έχει 27% και τόση ώρα κάθομαι, βλέπω βιντεάκια στο κινητό και δεν έχω κλείσει μάτι επειδή δεν σας κάνω πλάκα. Τόση ώρα περνάω ένα βάσανο γιατί τα ποτιστήρια γύρω γύρω δεν σταματάνε με τίποτα, απλά χτυπάνε συνέχεια τη σκηνή με σκοπό να σκάει λίγο νερό μέσα και αυτό είναι full κουραστικό. Επειδή ξημερώνει θα προσπαθήσω να ρίξω έναν ύπνο και μιλάμε αύριο. Καλημέρα σε όλους. Έχω περίεργα νέα. Λοιπόν, όπως βλέπετε έξω ξημέρωσε και παίζει να είναι και μεσημέρι. Μάγκες, τι στο καλό ρε. Μάγκες, έπεσε όλη η σκηνή στο κεφάλι μου ρε. Δεν θα μπορούσε να πάει χειρότερα αυτό το βίντεο. Μάγκες, δεν το πιστεύω. Κοιτάξτε πως έγινε η σκηνή μου. Αυτό το πράγμα μου ρίξε όλη τη σκηνή κάτω. Αλλά χτες η νύχτα μου ήταν ό,τι χειρότερο. Απλά έμπαζε νερά όλη η σκηνή από τα κολοποτιστήρια. Αλλά το θετικό είναι ένα. Τι γίνεται? Τι να κάνω ρε. Τα ποτιστήρια γέμισαν τη σκηνή μου με νερό. Όλα έγιναν χάλια μέσα. Ω, καφέ, τέλεια. Τι έπαθες ρε. Το έχεις καταφέρει. Είναι μεσημέρι. Μπορεί να καταστράφει και το σπίτι μου, να γέμισε νερό, να μου έτυχαν τα χειρότερα, αλλά κατάφερα και έκλεισα 24 ώρες μέσα σε ένα κύκλο. Κάντε like, κάντε εγγραφή. Γεια σας! Μιας και φτάσαμε στο τέλος του βίντεο και έκανα και τη βουτιά μου για το outro, ομολογώ πως το βίντεο έγινε μια μικρή κολλήλα. Κατά λάθος βγήκα από τον κύκλο γιατί κοίταζα τα μπισκότα του Γιαννούμπα. Όπως και να το κάνουμε, αυτός και ο Timplis προσπαθούσαν να με κάνουν να χάσω και να με τρολάρουν. Και ως αποτέλεσμα είχαν να το καταφέρουν όντως. Είπα να μην σας το χαλάσω και να συνεχίσω το challenge κανονικά χωρίς να σας πω τίποτα, αλλά δεν μπορώ να το κρατήσω αυτό από εσάς. Οπότε η αλήθεια είναι πως αυτό κόπηκε στο μοντάζ. Πέρα από αυτό, ευχαριστώ πολύ για το support τον τελευταίο καιρό στο κανάλι. Δεν θέλω να σας λέω μεγάλα λόγια, αλλά θα κάνω το καλύτερο για να βγουνε ακόμα πιο τερματισμένα βίντεο. Γεια σε όλους!